Αβοκάντο green. Πολύ πριν τα μπρατσάδικα γίνουν της μόδας, το αβοκάντο ήταν γνωστό μόνο για το χρώμα του που έκανε επέλυση στα ελληνικά μπάνια των 70. Μιλάμε για τη νούμερο 1 τάση της εποχής. Δεν υπήρχε γειτονιά που να μην έχει τουλάχιστον ένα total green μπάνιο. Από τα πλακάκια μέχρι τους ληπτήρες και τα είδη γυνή. Ήταν το απόλυτο retro chic trend. Πώς το δικαιολογούσαν οι πολιτές? Έδινε αίσθηση υγιεινής φυσικής αρμονίας. Αλήθεια, πώς αρμονικά νιώθεις να πλένεις τα δόντια σου σε ένα τόσο πράσινο μπάνιο? Στα 80s και τα 90s η αρμονία του πράσινου ξεχάστηκε και τη σκητάλη πήραν τα ουδέτερα χρώματα όπως το μπέζ, το γκρι και το λευκό για μια αίσθηση καθαριότητα. Σήμερα τα μπάνια σε χρώμα αβοκάντο ανήκουν στην κατηγορία vintage color. Έχουν κάτι από την νοσταλγία του ρε τι ωραία που ήταν στα 80s. Μπορεί να το συναντήσεις σε φοιτητικό σπίτι στην Κυψέλη που ο ιδιοκτήτης ακόμα ψάχνεται για απόσβεση. Υπάρχει περίπτωση επανεμφάνισης του συγκεκριμένου trend? Από εμάς είναι όχι, αλλά η ιστορία έχει γράψει. Ποιο είναι το πιο καλ οικιακό trend που θυμάστε?